σκιών. Τώρα έχει καταφέρει να φτιάξει όλες τις φιγούρες του Καραγιώση μόνος του, αλλά και να παίζει όλα τα γνωστά έργα που όλοι αγαπήσαν. Αξιότιμοι κύριοι, κυρίες και αγαπημένα μας παιδιά, η παράστασή μας, «Ομενός Αλέξανδρος και το καταραμένο φίδι». Ναι, το βλέπω. Τα φώτα έκλεισαν και η παράσταση αρχίζει. Ο Αρίστος Ζημάρης, 11 ετών από την Καλαμαριά της Θεσσαλονίκης, ζωντανεύει με τον δικό του τρόπο του πασίγνωστο έργο του Καραγιώζη, ο Μεγαλέξανδρος και το καταραμένο φίδι. Άγγλοι, Γάλλοι, Πορτογάλοι, Ισπανοί, ακούσατε, σ' Είδε για πρώτη φορά στην τηλεόραση τον αείμνηστο Ευγένιο Σπαθάρη όταν ήταν 7 ετών. Μαγεύτηκε από τις φιγούρες και τις ατάκες και αποφάσισε να μάθει να παίζει θέατρο σκιών. Είναι σαν ηθοποιός ο Καραγιώζης, σαν ηθοποιός. Όπως είναι το Θανάση Βέγκο το Σταυρίδη. Είναι μια προσωπικότητα. Ναι, προσωπικότητα. Από μικρός που άρχισα να φτιάχνω, τώρα δεν θα ξαναφτιάξω άλλες γιατί έχω 1000 φιγούρες. Οι γονείς του 11χρονου Καραγιωζοπαίχτη αποφάσισαν να τον στείλουν να μάθει την τέχνη σε ειδικό εργαστήρι. Ο Αρίστος όχι μόνο δεν έχασε το ενδιαφέρον του, αλλά έμαθε να φτιάχνει μόνος του τις φιγούρες, ενώ ξέρει τους διαλόγους όλων σχεδόν των κλασικών έργων του Καραγιώζη. Καθόταν στην τηλεόραση και τον άφησε πάρα πολύ να βλέπει τον Καραγιώζη. Ώσπου χρόνο με το χρόνο έμαθε τις παραστάσεις, να βλέπει τις φιγούρες. Είμαι υπερήφανος που ασχολείται με κάτι τέτοιο, όντως που το φέρει αυτός καταρχήν. Και εγώ είμαι υπερήφανος ότι αν το θέλει και να το συνεχίσει, να είναι δίπλα του μια ζωή. Ο Αρίστος, αν και είναι μόλις 11 χρονών, γνωρίζει την ιστορία του Καραγιώζη, αλλά και τους συμβολισμούς που εκφράζει. Αυτό εδώ το ασπράδι, θα το δείξω και σε όλους, αυτό εδώ το ασπράδι, την καμπούρα του βεβαίως, και η ξυπολισιά του συμβολίζει τα βάσανα του λαού. Και είναι πάντοτε, ήταν φιλόσοφος, ετοιμόλογος, ευφυής και σατήριζε ακόμη τον εαυτό του. Τι σου αρέσει εμάς το Καραγιώζη? όλα, οι φιγούρες, τα σκηνικά. Όνειρο του Αρίστου είναι να συνεχίσει την παράδοση και να δίνει παραστάσεις του Καραγιώζη ακόμα και όταν μεγαλώσει. Ακούσατε, Πάλι καούρα.